Κράτα το. Άρε ο θρύλος ψηλά, ψηλά, τράβα το. Να σε βοηθήσω, Σωτηρία, μπορείς? Το δικό μας τρόπο. Θα βάλουμε και από εδώ σπάμε τη Σωτηρία, βάλουμε σπάμε και σε σένα. Ωχ, έπεσε ο αέρας, Σωτηρία. Τι λες, κοίτα πιο ψηλά πάει, κοίτα. Είδες? Πιο ψηλά του Κωνσταντίνου είναι. Άντε ρε κλανιά. Κράτα το να μην σε φύγει. Να μην σε πάρει μαζί σου. Λες να σε... Όχι, ο παππούς θα σε βάλει κι άλλο τέτοιο, να πάει πιο ψηλά. Γρήγορα. Άμα πέφτει, τράβα το. Καλά λίγησε σκυλιά κάνει επειδή είναι βαρύ. Επιτέλους μετά από χρόνια πετάμε αετούς ψηλά. Έπρεπε φουρτούνα να έχει. Όχι, τώρα να δεις που θα πάει του παππού. Κοίτα, Σωτηρία. Κοίτα το δικό να δεις που θα πάει τώρα. Όχι. Κωνσταντίνε, δες εκείνο που ανεβαίνει ψηλά, φίλε. Σε σκίζουνε. Όχι, τα κλάκια κάνει. Όχι. Κωνσταντίνε, σε ένα πολύ ψηλά πήγε, τσακαλέ. Δεν έχει άλλο σκηνή. Α, μαγιά μας έκανε, Κωνσταντίνε, μας έκοψε το τέτοιο, το τυχερό. Όχι, Κωνσταντίνε, πουστιά παίχτηκε. Κωνσταντίνε, παίχτηκε πουστιά. Σωτηρία, κοίτασε λίγο που θα πάει ο δικός μας. Σωτηρία, κοίτα. Έλα. Κωνσταντίνε, να μην σε ξεφύγει. Έλα, εδώ πέρα θα βγάλει, περνάει σε λίγο. Μας κάνει και τσαλίμι όμως, σας κάνει. Ναι. Χορεύει κιόλας. Μας είναι άρχοντας, Κωνσταντίνε, δεν κουνιέται. Είναι άρχοντας. Και αυτά άρχισε να βαρύνει. Να βαρύνει γιατί ο μικρός τραβάει πιο πολύ από τον άλλο. Ο άλλος πετάει πιο ελαφριά. Άστο. Κωνσταντίνε, τους σκίσαμε. Κανονικά τώρα.